Ο άρρωστος άνδρας αποχαιρετά τον σκύλο του, αλλά αυτό που κάνει ο σκύλος στη συνέχεια θα σας κάνει να κλάψετε. Ο Μπράιαν Μπένσον είχε πολεμήσει με σοβαρή ασθένεια στα επίγοντα. Δωμάτιο, η καρδιά του πάλευε υπό το βάρος μιας κληρονομικής πάθησης. Ο σκύλος βοήθειας του, ο Μάγνους, ήταν ο πιστός του σύντροφος για 9 χρόνια, καθώς ήταν μαζί του από κουτάβι. Ο Μάγνους είχε σταθεί στο πλευρό του Μπράιαν μέσα από αμέτρητες δοκιμασίες, προσφέροντας ακλόνητη υποστήριξη και παρηγοριά, καθώς η κατάσταση του Μπράιαν χειροτέρευε και αντιμετώπιζε μια κρίσιμη στιγμή. Τη στιγμή, ο Μάγνους κατάλαβε τη σοβαρότητα της κατάστασης. Ο σκύλος άρχισε να γκρινιάζει απαλά, τα μάτια του καθρεφτίζοντας τον βαθύ δεσμό που μοιραζόταν με τον Μπράιαν. Παρά το χάος και την επιτακτική ανάγκη στην αίθουσα έκτακτων περιστατικών, ο Μπράιαν, πλήρως συνειδητοποιημένος για τη φθήνουσα δύναμή του, έστρεψε το βλέμμα του προς τον Μάγνους. Τα μάτια του γεμάτα συγκίνηση συναντήθηκαν με το ανήσυχο και αγαπησιάρικο βλέμμα του σκύλου. Συγκεντρώνοντας την υπόλοιπη ενέργειά του, ο Μπράιαν κατάφερε να εκφωνήσει ένα τελευταίο συγκινητικό μήνυμα προς τον Μάγνους. Ψιθύρισε λόγια ευγνωμοσύνης και αγάπης, με τη φωνή του να σπάει από συγκίνηση. Τα δάκρυα κύλησαν στο πρόσωπό του, καθώς προσπαθούσε να μεταδώσει όλα όσα ένιωθε για τον πιστό του φίλο. Τότε συνέβη το αδιανόητο. Ο Μάγνους απάντησε στα λόγια του Μπράιαν με έναν τρόπο που άφησε όλο το ιατρικό προσωπικό άφωνο, αλλά δεν θα πιστεύατε ποτέ ποια ήταν η απάντησή του. Σχολιάστε σκύλος για το δεύτερο μέρος.